προσομοίωση γίνεται σε δύο φάσεις. Στην πρώτη φάση είναι η λήψη της εικόνας, το 3D του προσώπου. Ο ασθενής κάθεται μπροστά σε ένα σύστημα με 6 κάμερες, μία φορά ανάβει το flash και λαμβάνεται εικόνα από τον υπολογιστή. Γίνεται η επεξεργασία και έχουμε το πρόσωπο σε 3D. Το δεύτερο και πιο σημαντικό εννοείται κομμάτι είναι η συζήτηση μεταξύ χειρουργού και ασθενούς. Ο ασθενής λέει τα θέλω του και ο γιατρός, ότι μόνο ο ίδιος ο χειρουργός μπορεί να κάνει στην πραγματικότητα την προσομοίωση, ακούγοντας τα θέλω του ασθενούς, του δείχνει στην εικόνα, σε 3D πάντα προοπτική, τι μπορεί να γίνει χειρουργικά. Το ένα που πρέπει να αποσαφινιστεί είναι ότι με αυτόν τον τρόπο ο ασθενής εξηγεί στον γιατρό, ο γιατρός εξηγεί στον ασθενή και δεν υπάρχουν παρεξηγήσεις. Ό,τι βλέπουμε στην εικόνα, από τη στιγμή που ο γιατρός εννοείται είναι κατερτισμένος και μπορεί να το κάνει το χειρουργείο και να δούμε τελικά αυτό το αποτέλεσμα, αυτό και θα γίνει στην πράξη. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι υπάρχει στην πραγματικότητα άμεσα μπροστά στα μάτια του ασθενούς η εικόνα του τι θα μπορεί να πάρει μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία του χειρουργείου. Άρα η απόφασή του είτε να κάνει το χειρουργείο είτε και να μην το κάνει είναι πολύ πιο σταθερή, πολύ πιο ασφαλής. Πάντα δείχνουμε αυτά τα οποία μπορούμε να κάνουμε, μπορεί να τα κάνει κάποιος στο χειρουργείο και εννοείται ότι το σύστημα δεν προτείνει λύσεις. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Υπάρχει μια συζήτηση, μια δυναμική συζήτηση μεταξύ του ενδιαφερόμενου και του χειρουργού και πάντα φεύγει ο ασθενής έχοντας ικανοποιήσει τι? Τη μεγαλύτερη του ανάγκη την προεγχειρητική, του να δει ποιο θα είναι το προσδοκόμενο αποτέλεσμα μετά από το χειρουργείο.